Το Encore είναι ένα πολύ απλό λογισμικό υπολογιστή που μας επιτρέπει να συγγράψουμε και να επεξεργαστούμε μουσική σημειογραφία. Για να μπορέσει όμως ο υπολογιστής να καταλάβει τη μουσική, χρειάζεται με κάποιο τρόπο να την μεταφράσουμε ψηφιακά. Η ψηφιακή αυτή μετάφραση είναι εφικτή με το MIDI, που ως πρωτόκολλο δημιουργήθηκε το 1982 και είναι παγκοσμίως διαδεδομένο σε όλη τη μουσική βιομηχανία. Το MIDI, Musical Instrument Digital Interface, στα ελληνικά ψηφιακή διασύνδεση μουσικών οργάνων, είναι ένα πρωτόκολλο επικοινωνίας που επιτρέπει ηλεκτρονικά μουσικά όργανα, synthesizers, drum machines κτλ., υπολογιστές και άλλες ηλεκτρονικές συσκευές, όπως ελεκτές MIDI και κάρτες ήχου, να επικοινωνούν και να συγχρονίζονται μεταξύ τους ανεξαρτήτως κατασκευαστή. Αντίθετα με πηγές αναλογικού ήχου, το MIDI δεν μεταδίδει ακουστικό σήμα, αλλά στέλνει ψηφιακή πληροφορία για το τονικό ύψος και την ταχύτητα μετάβασης, καθώς επίσης και παραμέτρους όπως η ένταση, διατήρηση, βιμπράτο, διαμόρφωση στερεοφωνίας κτλ., το οποίο μεταφράζεται σε ακουστικό σήμα από την εκάστοτε MIDI συσκευή. Και τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη τεχνολογία MIDI για να συνδυάσουμε δύο διαφορετικά keyboards μεταξύ τους. Έχουμε ένα synthesizer και ένα ηλεκτρικό πιάνο και θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους ήχους του synthesizer παίζοντας και από το ηλεκτρονικό πιάνο. Ακολουθεί αυτοσχεδιασμός, ο οποίος αρχικά θα γίνει εναλλάξ στα δύο πλήκτρα και στη συνέχεια θα συνοδευτεί από ρο και ενορχήστρωση, αποτελούμενη μόνο από MIDI όργανα. Κανένα φυσικό όργανο δεν υπάρχει σε αυτήν την ηχογράφηση που θα ακούσετε τώρα. Encore. Λογισμικό δημιουργίας και επεξεργασίας μουσικής σημειογραφίας για PC και Macintosh. Δημιουργήθηκε το 1990 από την αμερικανική εταιρεία Passport. Πλέον το λογισμικό πέρασε στην Xevox, η οποία το διανέμει και αναπτύσσει. Το Encore είναι ένα από τα πρώτα λογισμικά συγγραφής παρτιτούρας που αλληλεπιδρά στην πρόσθεση και επεξεργασία αντικειμένων, χρησιμοποιώντας απλά το ποντίκι του υπολογιστή. Για παράδειγμα, μπορούμε να ακούσουμε την νότα που θα γράψουμε πριν ακόμα την εισάγουμε. Η διαδικασία εκμάθησης είναι πολύ εύκολη. Αρχάριοι χρήστες μπορούν να αρκεστούν σε συγκεκριμένες απλές λειτουργίες του λογισμικού, ενώ οι πιο έμπειροι μπορούν να χρησιμοποιήσουν όλες τις δυνατότητές του όταν αυτό είναι απαραίτητο. Το Encore μπορεί να αναπαράγει τη μουσική μέσα από το MIDI περιβάλλον της κάρτας ήχου ή εξωτερικής συσκευής MIDI, την οποία μπορεί να γράψαμε είτε μέσω ποντικού είτε μέσω ηχογράφησης από ψηφιακό πιάνο ή άλλη MIDI συσκευή. Επίσης, είναι χαρακτηριστικά απλή αλλαγή στο τέμπο και στην ένταση της κάθε φωνής σε ένα πολυφωνικό έργο, κάτι που ενισχύει την ευελιξία του προγράμματος ανάλογα τις ανάγκες του χρήστη. Πολύ σημαντικό εργαλείο για τον μουσικό συνθέτη, ο οποίος παίρνει μια ακριβή και σημαντική ηχητική εικόνα για το έργο του. Πολύ γρήγορα χρησιμοποιήθηκε και από μουσικά σύνολα που ήθελαν απλά να κάνουν πρόβα τα μέρη τους στον προσωπικό τους χώρο. Αυτό είναι το γραφικό περιβάλλον της εφαρμογής. Βλέπουμε εδώ τα παράθυρα με τους φθόγκους, τις νότες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, τις δυναμικές, τα κλειδιά,
στην βασική γραμμή εργαλείων εδώ, αποθήκευση, μετρονόμος, εκτύπωση κτλ. Πατώντας δεξί κλικ πάνω στο πεντάγραμμο, ακούμε τον ήχο από τις νότες πάνω στο πεντάγραμμο όπου κάνουμε κλικ. Μπορούμε φυσικά να γράψουμε και κάποιες νότες. Πατάμε αριστερό κλικ πάνω στο τέταρτο για παράδειγμα και κάνουμε πάλι αριστερό κλικ στο πεντάγραμμο. Ας κάνουμε το ίδιο και στον μπάσο. Και πατώντας play, αυτό τώρα μπορούμε να το ακούσουμε. Όπως είπαμε και προηγουμένως, η εφαρμογή χρησιμοποιεί MIDI interface προκειμένου να ακούσουμε τις νότες που γράψαμε. Ας γράψουμε και λίγα τρίχα. Εάν γράψαμε κάτι λάθος, μπορούμε να το επιλέξουμε και πατώντας delete το σβήνουμε. Ας γράψουμε λίγο κάτι τυχαίο. Και αυτό τώρα μπορούμε να το ακούσουμε. Ας γράψουμε ένα χοροδιακό κομμάτι τώρα με 4 φωνές. Ξεκινούμε καινούργιο αρχείο. Το πρόγραμμα μας δίνει 2 επιλογές ενορχήστρωσης, μία με πιάνο και μία με πιάνο και φωνητικά. Εμείς όμως θέλουμε να παραμετροποιήσουμε την ενορχήστρωσή μας, οπότε στην πρώτη επιλογή βάζουμε 4 τον αριθμό των φωνών που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, 2 συστήματα σε κάθε σελίδα και 4 μέτρα σε κάθε σύστημα. Μπορούμε να επιλέξουμε την τονικότητα του κομματιού που θέλουμε. Ας βάλουμε την sol μείζωνα. Η sol μείζωνα έχει μια δίεση. Από το μέτρο 1 μέχρι το τέλος, μια δίεση. Okay. Ας αφήσουμε τα 4 τέταρτα όσο έχουν. Σε περίπτωση που θέλουμε να το αλλάξουμε και αυτό, πηγαίνουμε εδώ. Και εδώ έχουμε αυτές τις επιλογές. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να βάλουμε και 7/8 έναν ελληνικό ρυθμό. Αλλά ας τα αφήσουμε 4 τέταρτα. Και μπορούμε να αρχίσουμε να γράφουμε. Εάν κάναμε κάποια λάθος νότα, μπορούμε επίσης να την πιάσουμε με το αριστερό κλικ και να τη μετακινήσουμε πάνω ή κάτω. Μπορούμε αυτό να το ακούσουμε.
Αφού ολοκληρώσαμε το κομμάτι, μπορούμε τώρα να το ακούσουμε. Ας το ακούσουμε μια φορά ακόμα, αλλάζοντας όμως το τέμπο. Ανοίγουμε εδώ το μετρονόμο. Αυξάνω την ταχύτητα. Ή μπορώ να τη μειώσω. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε και διαφορετικά όργανα. Την πρώτη φωνή ας την αφήσουμε στο κανάλι 1, την δεύτερη στο κανάλι 2, τρίτη στο κανάλι 3, τέταρτη στο κανάλι 4. Εάν είχαμε drums στο κομμάτι μας, τότε θα βάζαμε κανάλι 10. Για όλες τις υπόλοιπες φωνές έχουμε όλα τα υπόλοιπα κανάλια. Εδώ ας τα αφήσουμε στο 4. Στο 1 ας επιλέξουμε εκκλησιαστικό όργανο. Church organ. Αυτή εδώ είναι η σειρά 128 οργάνων του General MIDI. Ας βάλουμε εκκλησιαστικό όργανο σε όλες τις φωνές. Για να το ακούσουμε τώρα. Μπορούμε επίσης να αντιστοιχίσουμε κάθε φωνή σε διαφορετικό όργανο. Ας βάλουμε στη σοπράνο την πρώτη φωνή, ας βάλουμε ένα φλάουτο. Την δεύτερη φωνή ας τη βάλουμε ένα κλαρινέτο. Την τρίτη φωνή ας τη βάλουμε ένα όμποε. Και την τέταρτη ας τη βάλουμε ένα φαγκότο. Για να το ξανακούσουμε. Το αρχείο αυτό μπορούμε να το αποθηκεύσουμε ως αρχείο Encore ή ως αρχείο MIDI, το οποίο θα είναι συμβατό και με τα υπόλοιπα MIDI προγράμματα.